Με λαμπρότητα τιμά η ομογένεια σε κάθε γωνιά του πλανήτη την εθνική επέτειο της 25ης Μαρτίου 1821. Μεγάλες παρελάσεις και εορταστικές εκδηλώσεις έγιναν εκτός από τον Καναδά και στην Αυστραλία, τις Ηνωμένες Πολιτείες αλλά και σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Από την Φλόριντα, την Πενσιλβάνια, μέχρι την Αυστραλία, οι Έλληνες φώναξαν με μία φωνή. Και η φλόγα του ελληνισμού άναψε. Μπροστά από την εμβληματική όπερα του Σίδνεϊ, ομογενείς της Αυστραλίας ψάλλουν τον εθνικό ύμνο. Για πρώτη φορά εδώ και 4 χρόνια, οι δρόμοι πλημμυρίζουν και πάλι με γαλανόλευκες σημαίες. Σημαίες που σήκωσαν ψηλά τα Ελληνόπουλα στην Φλόριντα. Ντόπιοι και περαστικοί στο Tarpon Springs, το καλυμνιώτικο ελληνικό χωριό όπως αποκαλείται, κατέκλυσαν τις δύο πλευρές της λεωφόρου Δωδεκανήσου και παρακολούθησαν μαθητές ελληνικών σχολείων και συλλόγων να παρελάβουν με το εθνόσημο στο στήθος. Παραδοσιακές φορεσιές, χοροί και μουσικές από κάθε άκρη της Ελλάδας γέμισαν τους δρόμους της πόλης. Πλούσια σε χορό αλλά και συγκίνηση η γιορτή του ελληνικού σχολείου στο Upper Darby της Πενσιλβάνιας. Πρωταγωνιστές, οι ήρωες της Επανάστασης που ζωντάνεψαν μέσα από τα μάτια μαθητών, νηπιαγωγείου και δημοτικού. Η ελληνική καρδιά χτύπησε στο κέντρο του Park Extension στο Μόντρεαλ. Ακόμη και αν το θερμόμετρο έδειξε μείον, ομογενείς αψηφώντας το κρύο, ύψωσαν ανάστημα και μαζί τη φωνή τους για τη 203η επέτειο από την ελληνική επανάσταση.